Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Greek ebook before it's gone. Do you know this Greek word? Ωραίος. Ωραίος. Πολύ ωραίος. Πολύ ωραίος. Είναι πολύ ωραίο, αλλά νομίζω ότι χρειάζεται λίγο αλάτι. Είναι πολύ ωραίο, αλλά νομίζω ότι χρειάζεται λίγο αλάτι. Με συγχωρείτε, πώς σας φαίνεται το φαγητό? Είναι πολύ ωραίο, αλλά νομίζω ότι χρειάζεται λίγο αλάτι. Let's review. Say nice. Ωραίος. Ωραίος. Say very nice. Πολύ ωραίος. Πολύ ωραίος. Say it's very nice, but I think it needs a little salt. Είναι πολύ ωραίο, αλλά νομίζω ότι χρειάζεται λίγο αλάτι. Είναι πολύ ωραίο, αλλά νομίζω ότι χρειάζεται λίγο αλάτι. Great job! Follow GreekPod 101 for more Greek lessons. Do you know this Greek word? Μπλε. Μπλε. Ο ουρανός είναι μπλε και καθαρός. Ο ουρανός είναι μπλε και καθαρός. Ο ουρανός είναι μπλε και καθαρός. Τέλεια! Είναι ιδανικός για να βγάλουμε φωτογραφίες. Let's review. Say blue. Μπλε. Μπλε. Say the sky is blue and clear. Ο ουρανός είναι μπλε και καθαρός. Ο ουρανός είναι μπλε και καθαρός. Great job! Follow GreekPod 101 for more Greek lessons. Do you know this Greek word? Κρύος. Κρύος. Πολύ κρύος. Πολύ κρύος. Σήμερα ο καιρός είναι πολύ κρύος. Σήμερα ο καιρός είναι πολύ κρύος. Σήμερα ο καιρός είναι πολύ κρύος. Φόρεσε το παλτό σου, μην κρυώσεις. Let's review. Say cold. Κρύος. Κρύος. Say very cold. Πολύ κρύος. Πολύ κρύος. Say, today the weather is very cold. Σήμερα ο καιρός είναι πολύ κρύος. Σήμερα ο καιρός είναι πολύ κρύος. Great job! Follow GreekPod 101 for more Greek lessons. Do you know this Greek word? Μεγάλος. Μεγάλος. Πολύ μεγάλος. Πολύ μεγάλος. Αυτό το πιάτο είναι πολύ μεγάλο για ένα άτομο. Αυτό το πιάτο είναι πολύ μεγάλο για ένα άτομο. Αυτό το πιάτο είναι πολύ μεγάλο για ένα άτομο. Ναι, αλλά είναι τέλειο για να το μοιραστείς με φίλους. Let's review. Say big. Μεγάλος. Μεγάλος. Say very big. Πολύ μεγάλος. Πολύ μεγάλος. Say, this dish is very big for one person.
Αυτό το πιάτο είναι πολύ μεγάλο για ένα άτομο. Αυτό το πιάτο είναι πολύ μεγάλο για ένα άτομο. Great job! Follow GreekPod 101 for more Greek lessons. Do you know this Greek word? Φθηνός. Φθηνός. Αυτή η μπλούζα είναι φθηνή αλλά ωραία. Αυτή η μπλούζα είναι φθηνή αλλά ωραία. Αυτή η μπλούζα είναι φθηνή αλλά ωραία. Τότε να την αγοράσεις πριν αλλάξουν γνώμη. Let's review. Say cheap. Φθηνός. Φθηνός. Say, this blouse is cheap but nice. Αυτή η μπλούζα είναι φθηνή αλλά ωραία. Αυτή η μπλούζα είναι φθηνή αλλά ωραία. Great job! Follow GreekPod 101 for more Greek lessons. Do you know this Greek word? Κινητό. Κινητό. Το κινητό μου. Το κινητό μου. Πού είναι το κινητό μου? Πού είναι το κινητό μου? Πού είναι το κινητό μου? Δεν το βρίσκω πουθενά. Μην ανησυχείτε, το είδα στο τραπέζι δίπλα στο παράθυρο. Let's review. Say phone. Κινητό. Κινητό. Say my phone. Το κινητό μου. Το κινητό μου. Say, where is my phone? Πού είναι το κινητό μου? Πού είναι το κινητό μου? Great job! Follow GreekPod 101 for more Greek lessons. Do you know this Greek word? Πορτοκάλι. Πορτοκάλι. Δοκιμάζω πορτοκάλια. Δοκιμάζω πορτοκάλια. Πρέπει να δοκιμάσεις πορτοκάλια. Πρέπει να δοκιμάσεις πορτοκάλια. Προσπαθώ να τρώω περισσότερα φρούτα αυτές τις μέρες. Πρέπει να δοκιμάσεις πορτοκάλια. Είναι τόσο νόστιμα και ζουμερά. Let's review. Say orange. Πορτοκάλι. Πορτοκάλι. Say, try oranges. Δοκιμάζω πορτοκάλια. Δοκιμάζω πορτοκάλια. Say, you have to try oranges. Πρέπει να δοκιμάσεις πορτοκάλια. Πρέπει να δοκιμάσεις πορτοκάλια. Great job! Follow GreekPod 101 for more Greek lessons. Do you know this Greek word? Τηλεόραση. Τηλεόραση. Παρακολουθώ τηλεόραση. Παρακολουθώ τηλεόραση. Παρακολουθώ τηλεόραση για να χαλαρώσω τα βράδια. Παρακολουθώ τηλεόραση για να χαλαρώσω τα βράδια. Παρακολουθώ τηλεόραση για να χαλαρώσω τα βράδια. Αλήθεια, ποιο είναι το αγαπημένο σου πρόγραμμα? Let's review. Say television. Τηλεόραση. Τηλεόραση. Say watch television. Παρακολουθώ τηλεόραση. Παρακολουθώ τηλεόραση. Say, I watch television to relax in the evenings. Παρακολουθώ τηλεόραση για να χαλαρώσω τα βράδια.
Παρακολουθώ τηλεόραση για να χαλαρώσω τα βράδια. Great job! Follow GreekPod 101 for more Greek lessons. Do you know this Greek word? Ρολόι, ρολόι, το ρολόι, το ρολόι. Κοίτα το ρολόι, κοίτα το ρολόι, κοίτα το ρολόι. Δεν ξεκινάει σύντομα η βάρδια σου. Ωχ, πρέπει να τρέξω. Let's review. Say clock. Ρολόι, ρολόι. Say the clock. Το ρολόι, το ρολόι. Say, look at the clock. Κοίτα το ρολόι. Κοίτα το ρολόι. Great job! Follow GreekPod 101 for more Greek lessons. Do you know this Greek word? Κρασί. Κρασί. Είδος κρασιού. Είδος κρασιού. Τι είδος κρασιού θα ήθελες? Τι είδος κρασιού θα ήθελες? Τι είδος κρασιού θα ήθελες? Κόκκινο ή λευκό? Θα πάρω κόκκινο, ευχαριστώ. Πάντα το κόκκινο. Let's review. Say wine. Κρασί. Κρασί. Say kind of wine. Είδος κρασιού. Είδος κρασιού. Say, what kind of wine would you like? Τι είδος κρασιού θα ήθελες? Τι είδος κρασιού θα ήθελες? Great job! Follow GreekPod 101 for more Greek lessons. Do you know this Greek word? Νόστιμος. Νόστιμος. Πολύ νόστιμος. Πολύ νόστιμος. Είναι πολύ νόστιμα. Είναι πολύ νόστιμα. Εκείνα τα ντόνατς φαίνονται καλά. Είναι πολύ νόστιμα, αλλά θα σε κάνουν να τρέχεις περισσότερο. Let's review. Say tasty. Νόστιμος. Νόστιμος. Say very tasty. Πολύ νόστιμος. Πολύ νόστιμος. Say they're very tasty. Είναι πολύ νόστιμα. Είναι πολύ νόστιμα. Great job! Follow GreekPod 101 for more Greek lessons. Do you know this Greek word? Ακριβώς. Ακριβώς. Πολύ ακριβώς. Πολύ ακριβώς. Αυτό το τηλέφωνο είναι ωραίο, αλλά είναι πολύ ακριβό. Αυτό το τηλέφωνο είναι ωραίο, αλλά είναι πολύ ακριβό. Αυτό το τηλέφωνο είναι ωραίο, αλλά είναι πολύ ακριβό. Αλήθεια. Ίσως μπορούμε να βρούμε ένα φθηνότερο. Let's review. Say expensive. Ακριβώς. Ακριβώς. Say very expensive. Πολύ ακριβώς. Πολύ ακριβώς. Say, this phone is nice, but it's very expensive. Αυτό το τηλέφωνο είναι ωραίο, αλλά είναι πολύ ακριβό.
Αυτό το τηλέφωνο είναι ωραίο, αλλά είναι πολύ ακριβό. Great job! Follow GreekPod 101 for more Greek lessons. Do you know this Greek word? Εξαιρετικός, εξαιρετικός, εξαιρετικός για, εξαιρετικός για. Αυτό το βιβλίο είναι εξαιρετικό για να μάθεις ελληνικά. Αυτό το βιβλίο είναι εξαιρετικό για να μάθεις ελληνικά. Αυτό το βιβλίο είναι εξαιρετικό για να μάθεις ελληνικά. Συμφωνώ, είναι πολύ χρήσιμο και τόσο ενδιαφέρον. Let's review. Say excellent. Εξαιρετικός. Εξαιρετικός. Say excellent for. Εξαιρετικός για. Εξαιρετικός για. Say, this book is excellent for learning Greek. Αυτό το βιβλίο είναι εξαιρετικό για να μάθεις ελληνικά. Αυτό το βιβλίο είναι εξαιρετικό για να μάθεις ελληνικά. Great job! Follow GreekPod 101 for more Greek lessons. Do you know this Greek word? Καλός. Καλός. Ο καιρός είναι καλός. Ο καιρός είναι καλός. Σήμερα έχει ήλιο. Ο καιρός είναι καλός. Τέλειος για μια βόλτα στο πάρκο ή μήπως για μια βουτιά? Let's review. Say good. Καλός. Καλός. Say the weather is good. Ο καιρός είναι καλός. Ο καιρός είναι καλός. Great job! Follow GreekPod 101 for more Greek lessons. Do you know this Greek word? Μακριά. Μακριά. Το πάρκο είναι μακριά, αλλά είναι ωραίο. Το πάρκο είναι μακριά, αλλά είναι ωραίο. Το πάρκο είναι μακριά, αλλά είναι ωραίο. Μακριά. Τέλεια. Θα χρειαστώ καινούργια παπούτσια. Let's review. Say far. Μακριά. Μακριά. Say, the park is far, but it's nice. Το πάρκο είναι μακριά, αλλά είναι ωραίο. Το πάρκο είναι μακριά, αλλά είναι ωραίο. Great job! Follow GreekPod 101 for more Greek lessons. Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Greek ebook before it's gone.